εκπομπής είναι. Είναι ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα, γιατί θα δούμε πώς τα παιδιά, πώς η φρέσκια νεανική ματιά των παιδιών μας στείνει στον τοίχο. Θα τολμήσω να πω, όλους εμείς που δουλεύουμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όσους δεν δουλεύουμε, αλλά λειτουργούμε με έναν τρόπο για να διαμορφώνουμε αυτό που βλέπετε όλοι σας, πώς μας στείνουν στον τοίχο σε σχέση με το θέμα της βίας. Τι γνώμη έχουν τα παιδιά για το τι είναι βία. Έχουν κάνει μια εργασία σε σχέση με τη βία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Γιατί πάρα πολύ βία, υπάρχει παντού βία. Λέμε τώρα ότι συναντάμε τη βία από τη Συρία, βλέπουμε. Επίσης να πούμε ότι άλλαξαν οι εποχές, όχι τώρα, τα τελευταία τουλάχιστον 35 χρόνια, ιδιαίτερα από τότε που ξεκίνησε το ίντερνετ, τα παιδιά συναντώνται κάθε μέρα με τη βία, είτε τηλεοπτικά, είτε μέσω του διαδικτύου, είτε βεβαίως με τις ταινίες, είτε από τα παιχνίδια που παίζουν με μεγάλη άνεση στο κρεβάτι τους, με ένα τάμπλετ, όλα βία έχουν. Αλλά και υπάρχει και η βία μέσα στο σπίτι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία βέβαια, την οποία δεν θα ασχοληθούμε σήμερα ιδιαίτερα. Να ξεκινήσουμε βλέποντας το βίντεο. Σωστό. Που έχουν φτιάξει τα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν εδώ, τα οποία θα σας παρουσιάσουμε σε λίγο, μαζί με το συνήγορο του παιδιού, ετοίμασαν μια ταινία, η οποία έχει θέμα τη βία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πώς η βία διαχέεται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να δούμε τι έχουν ετοιμάσει και μετά θα καταλάβετε κι εσείς γιατί πραγματικά είναι εξαιρετική αυτή η βία που έχουν κάνει. Με την οικονομική κρίση όμως θα πρέπει να τα έχουμε... Έχει εξαρτηθεί και με την πολιτική. Νομίζω ότι αυτό είναι η κρίση. Να κάνει με την πίεση. Δηλαδή και σαν όχι. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να πάρει βία σε ένα, αλλά δεν θέλει. Εγώ θέλω να πω ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προβάλλουν πολύ τον ρατσισμό και τη βία. Που υπάρχει στον κόσμο και έλλειψη επικοινωνίας. Είναι το μεγαλύτερο είδος βίας που υπάρχει στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Βία για μένα είναι ένα καθημερινό φαινόμενο που όλοι ζούμε στη ζωή μας συνέχεια. Βία για μένα είναι το άγχος και η πίεση στα οποία μας υποβάλλει η σύγχρονη κοινωνία. Πιστεύω ότι το χειρότερο είδος βίας είναι ο ρατσισμός. Μειώνει τον άνθρωπο, τον κάνει να νιώθει πολύ άσχημα και δεν θα έπρεπε να υπάρχει στις μέρες μας. Η βία πιο πολύ είναι ψυχολογική, γιατί η σωματική όσο και να σε πονέσει ο άλλος, η ψυχολογική δεν είναι. Για μένα βία είναι η περιοθεροποίηση ενός ατόμου από το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο, γιατί αυτό το άτομο νιώθει ότι δεν ανήκει κάπου, ουσιαστικά, και αυτό δημιουργεί άσχημα συναισθήματα. Βία για μένα είναι η τρομοκρατία των media, δηλαδή ο τρόπος που εκφράζουν τα πράγματα ώστε να σε φοβήσουν. Στην τηλεόραση υπάρχουν παπαγαλάκια του τύπου διάφοροι που τα παραποιούν όλα. Γεια σας. Συντακτικά νέα σήμερα στον Κόβα Τζάνερ. Εξαφανίστηκε 10χρονη μαθήτρια η Βιολέτα. Οι γονείς της την αναζητούν από το μεσημέρι της Τρίτης 23 Ιουνίου. Ο πατέρας της ήταν μαφιόζος βέβαια. Ισχύει ότι ήσασταν εξαρτημένοι από ουσίες. Έχουμε δίπλα μας την μητέρα της Βιολέτας. Τι αυτές. Καταλαβαίνουμε. Πείτε μας τι αισθήματα έχετε για την κόρη σας. Πώς θέλετε να τη δείτε. Εγώ την κόρη μου την αγαπώ. Γράψτε, έλα να το πάρουμε παρακαλώ. Στην περίπτωση που μας ακούει αυτή τη στιγμή η Βιολέτα, τι θα θέλατε να της πείτε. Και να πει το κόρη μου. Πείτε μας κι άλλα, γιατί την πήρατε.
Μισό λεπτό. Μισό Πόσο υπεύθυνοι είμαστε όλοι μας εντός της τηλεόρασης, εντός του ραδιοφώνου, εντός του διαδικτύου, εκτός αυτών επίσης. Πραγματικά έχουμε πλημμυρίσει τα παιδιά εδώ και πολλά χρόνια, απλώς ότι τα παιδιά ίσως δεν μιλούσαν, ίσως το θεωρούσαν δεδομένο. Τώρα τα παιδιά μιλάνε και μπορούν να έχουν την προσωπική τους γνώμη, την εκτίμηση και τα παιδιά είναι πολύ πιο ευφυή πια, πολύ πιο ευαίσθητα και πολύ πιο ενημερωμένα. Και πραγματικά με τον τρόπο που τα παιδιά νιώθουν, παρουσιάζουν πώς είναι η βία για τα ίδια, δεν μπορούν παρά να μας κάνουν να νιώσουμε ενοχές. Σε όποιο κομμάτι κι αν είμαστε από αυτά που περιέγραψαν, της οικογένειας, της κοινωνίας, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα παιδιά πραγματικά ήταν πολύ εύστοχα σε αυτό που είπαν κατά τη γνώμη τους ότι είναι βία. Πάμε να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μας. Πριν τα διαβρώσουμε τα παιδιά είναι πάντα εύστοχα. Λοιπόν, καλωσορίζουμε καταρχάς έναν άνθρωπο ο οποίος εντός εισαγωγικών κρύβεται πίσω από όλα αυτά και το κρύβεται με θετική έννοια βέβαια. Είναι ο κύριος Γιώργος Μόσχος, καλώς ήρθατε. Θα πούμε το τυπικό τίτλο που μου είπε και η Ελένη, και έχει δίκιο. Βοηθός συνήγορος του πολίτη για τα δικαιώματα του παιδιού, αλλά στην ουσία είστε ο συνήγορος του παιδιού. Λοιπόν, καλωσορίζουμε την κυρία της παρέας. Καλωσορίζουμε λοιπόν την αγαπητή Γεωργία Φλόρου. Καλώς ήρθες, Γεωργία. Εγώ είμαι ο Ανδρέας, η Ελένη. Μπορεί να μιλάμε έτσι. Λοιπόν, και καλωσορίζουμε, Ελένη μου, από την πλευρά σου. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον Ευθύμη τον Τολίδη. Καλησπέρα. Ευθύμη, και τον Γιάννη Λιβάνη. Καλώς ήρθες και εσύ, Λιβάνη. Αντρέα, να ξεκινήσουμε από τα παιδιά. Ναι. Θα μας επιτρέψετε, κύριε Μόσχο, βέβαια, αλλά επειδή είδαμε τον Ευθύμη και τον Γιάννη να μιλάνε στο βίντεο, είδαμε και σένα, Γεωργία. Ναι, την είδαμε. Μπορείς να μας πεις τι είναι βία για σένα? Βασικά βία για μένα είναι οτιδήποτε καταπιέζει τον άνθρωπο, καταπιέζει τις ελευθερίες του. Εντάξει, τώρα υπάρχουν διάφορες μορφές βίας που μπορώ να παρουσιάσω. Στα μίντια τι είναι βία? Στα μίντια. Το γεγονός ότι δεν λένε την αλήθεια, βασικά την απόλυτη αλήθεια, γιατί δεν υπάρχει. Υπάρχει απόλυτη αλήθεια? Δεν υπάρχει. Αυτό θέλω να πω. Αλλά παίρνουν μία πλευρά ενός αληθινού γεγονότος και το κάνουν υπερβολικό. Δηλαδή θα λέγαμε, Γεωργία μου, ότι δεν σε διακόπτω, απλώς κουβέντα κάνουμε. Κάνουμε αυτό που πουλάει. Πουλάει η ένταση. Είπες κάτι πάρα πολύ ωραίο στο βίντεο, μίλησες για το στρες. Ότι το στρες, το άγχος μας επιβάλλουν, είναι βία. Έτσι δεν είναι? Και δεν είναι μόνο σύγχρονοι ρυθμοί. Είναι το ότι πτωχεύσατε, καταστραφήκατε, πεθάνατε. Τώρα δεν θα πάθετε όλοι σας. Έτσι. Ναι, και δεν προβάλλουν κάτι θετικό που να σου ανεβάσει την ψυχολογία ή προβάλλουν δηλαδή για να μην είμαι απόλυτη, αλλά είναι σπάνιο. Να ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι υπάρχει σκοπιμότητα από πίσω που δεν προβάλλουν κάτι θετικό? Γελάει ο κύριος Μόσχος. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η άποψη. Εγώ πιστεύω, ναι. Υπάρχει σκοπιμότητα? Πιστεύω ότι υπάρχουν σκοπιμότητες. Οικονομικά συμφέροντα, πολιτικά. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να θίξω, αλλά και η ιδιωτική τηλεόραση νομίζω ότι οι καναλάρχες έχουν συμφέροντα και από πολιτικά κόμματα, Πώς να κρυφτείς από τα παιδιά? Διονύση Σαββόπουλος, πάμε λίγο και στον Ευθύμη και στον Γιάννη. Ξαναπες για σένα την βία. Τι είναι βία? Να σας πω κι εγώ τι είναι βία. Τα είπε και η Γεωργία, τα είπατε κι εσείς. Για σένα μπορεί να είναι άλλο επιπλέον. Όλα αυτά τα είδη βίας που είπατε ισχύουν. Όλα αυτά είναι βία. Όλα αυτά τα ζούμε όλοι στην κοινωνία, το άγχος. Ό,τι ζούμε είναι βία ουσιαστικά. Δηλαδή, προσπαθούμε να ξεφύγουμε από όλο αυτό, αλλά το ζούμε. Δηλαδή, τα media που είπα και στο βίντεο, πολλές φορές αναπαράγουν ένα γεγονός, συνεχώς, όλα τα κανάλια, είτε της ιδιωτικής είτε της δημόσιας τηλεόρασης, ώστε να μπορέσουν να τρομάξουν τον κόσμο για τους δικούς του λόγους. Για ποιους λόγους πιστεύεις ότι θέλει η τηλεόραση να τρομάξει τον κόσμο? Αυτό δεν το έχω ερευνήσει, αλλά έχω αντιληφθεί πως όλοι, αν όχι όλοι, οι περισσότεροι οι οποίοι έχουν κανάλια, προσπαθούν να τρομάξουν τον κόσμο. Πώς πουλάει αυτό? Μήπως καταλήγουμε βέβαια στο οικονομικό θέμα. Και πάμε και στον Γιάννη. Τι είναι βία, Γιάννη, για σένα? Για μένα βία είναι ότι καταρχάς ότι ξεκινάει από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από τη τηλεόραση, γιατί συνεχώς προβάλλουν τη μιζέρια και τη βία
έτσι ώστε η κοινωνία να πιστεύει ότι μόνο έξω στον κόσμο υπάρχει μιζέρια και βία. Και έτσι κλεινόμαστε σε αυτόν τον κύκλο. Δεν υπάρχουν καλές στιγμές που προβάλλονται αισιόδοξες. Υπάρχουν, αλλά οι πιο πολλές είναι με βία, δηλαδή δείχνουν το κακό και όχι το καλό. Άμα δείχναν το καλό θα υπήρχε πιο πολύ... Και αν, Γιάννη μου, φύγουμε από τα media, τι άλλο είναι βία στην κοινωνία μας? Είναι ο καθηγητής βία, όχι ο κάθε καθηγητής. Το σχολείο σε κάνει και νιώθεις ότι σου καλλιεργεί τη βία, δηλαδή με κάποιον τρόπο. Σε στρεσάρει πολύ τα μαθήματα, το στρες, ότι πρέπει να παλέψεις, να εξοντώσεις τους δίπλα σου, να μπεις και εσύ στο πανεπιστήμιο, αυτό σου δημιουργεί ένα στρες, ένα άγχος που μπορεί να είναι ένα είδος βίας στο βάθος. Ναι, σίγουρα, γιατί όταν στο σχολείο, ας πούμε, και καθηγητές υπάρχουν, όχι ότι δεν θέλουν να κάνουν μάθημα, δηλαδή κάνουν μάθημα, αλλά είναι πιο αυστηροί ή ναι, μεν θέλω να πάω στο πανεπιστήμιο, δεν θα εξοντώσω όμως τους άλλους, μπορούμε να συνεργαστούμε, θα μπω στο πανεπιστήμιο, θα προσπαθήσω. Ναι, μεν είναι βία γιατί είναι άγχος και αυτό, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, δηλαδή θα μπορούσαμε να ήταν πιο ωραία η κοινωνία μας, πιστεύω, και μπορούμε να το αλλάξουμε μέσω της τηλεόρασης. Γιατί πιο πολύ από εκεί ενημερώνουμε. Μέσω της τηλεόρασης, η οποία τόσο πολύ τροφοδοτεί τη βία, όπως λες, μπορεί να γίνει μεγάλη αλλαγή και να λειτουργήσει η τηλεόραση όσο ο πυλώνας που θα καταργηθεί, που θα σταματήσει αυτή η βία. Εγώ νομίζω ταπεινά το λέω με τον δίχρονο Αντρέα Ροδίτη που έχω μέσα μου, ότι το διαδίκτυο είναι ισχυρότερο της τηλεόρασης πια. Ότι εκεί, αν μπορέσουμε. Απλώς δεν πιάνει όλες τις ηλικίες ενδεχομένως στο διαδίκτυο. Ναι, αλλά πιάνει αυτές τις γενιές που αύριο είναι στο πόδι μας. Θέλω να πω ότι το διαδίκτυο είναι πάνω από τη τηλεόραση, γιατί στο διαδίκτυο θα μπεις να δεις κάτι ευχάριστο. Στην τηλεόραση θα δείξει αυτό που. Αν ναι, μπορείς να επιλέξεις. Μπορείς να έχεις οδικές μας επιλογές. Πάμε στον κύριο Γιώργο Μόσχο. Λοιπόν, ο κύριος Μόσχος είναι πίσω από αυτό που είδαμε, το βίντεο, και όλα αυτά τα συζητάμε, κύριε Μόσχο, γιατί έγινε μια ταινία. Τα παιδιά ασχολήθηκαν με ένα θέμα, τη βία στα μίντια. Πώς έφτασε? Καταρχάς να πούμε λιγάκι πώς έγινε αυτή η πρωτοβουλία. Ο συνήγορος του παιδιού υπάρχει σαν τμήμα του συνηγόρου του πολίτη από το 2003. Μα θα το πούμε σε λίγο, τι κάνει. Το λέω έτσι. Πώς βοηθάει. Μια και ανοίγουμε το πρωί, ας το πούμε τώρα. Και τι ακριβώς είναι. Έχει μια διπλή αποστολή. Το ένα είναι να εξετάζει, διερευνά υποθέσεις, συγκεκριμένες υποθέσεις παραβιάσεων, και το άλλο να παίρνουμε πρωτοβουλίες για να φτάνουμε κοντά στα παιδιά, να ακούμε τη γνώμη τους και να βοηθούμε να ακούγεται μες στην κοινωνία. Την περασμένη χρονιά, συμμετέχοντας σε ένα project του Ευρωπαϊκού Δικτύου Συνηγόρων του Παιδιού, σε όλη την Ευρώπη, αντίστοιχες τέτοιες ομάδες γίνανε σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Άρα, όλες οι ευρωπαϊκές χώρες έχουν αντίστοιχους συνηγόρους του πολίτη για τα παιδιά. Σχεδόν όλες έχουν, και είμαστε σε ένα ευρωπαϊκό δίκτυο, συνεργαζόμαστε και ανταλλάσσουμε. Εκεί λοιπόν ξεκινήσαμε, καλέσαμε σχολιά, εκπαιδευτικούς από σχολεία που κάνουν πρωτοβουλίες και συναντούν τους μαθητές τους και συζητούν μαζί τους. Δηλαδή, τα τρία παιδιά μαζί με τα υπόλοιπα 15 της ομάδας μας είναι από σχολεία που έχουν πρωτοβουλίες διαλόγου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπου οι εκπαιδευτικοί παίρνουν πρωτοβουλία, συναντούν τα παιδιά, κάνουν δημιουργικές δράσεις, κάνουν προγράμματα αγωγής υγείας, βάζουν τα παιδιά να σκέφτονται. Πάρα πολύ σημαντικό. Ήρθαν λοιπόν, συγκροτήσαμε μια ομάδα και είπαμε στα παιδιά: θέμα κοινό για όλη την Ευρώπη. Βία. Βία στη ζωή των παιδιών. Τι θα θέλετε να ασχοληθούμε? Κουβεντιάσαμε, όπως είδατε, και μια μικρή σκηνή. Κουβεντιάσαμε, δώσαμε αρκετό χρόνο και κάποια στιγμή τα ίδια τα παιδιά είπανε: εμείς, η δική μας ομάδα, να κάνει για τα ΜΜΕ. Δηλαδή για τον τρόπο που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προβάλλουν και μερικές φορές διαστρεβλώνουν. Είδαμε ότι διακομωδήσανε και μία. Και φτιάξαμε, αυτό είδατε ένα μικρό κομμάτι, φτιάξαμε πολλές σκηνές. Μια reality, τέλος πάντων. Είναι απολαυστικό να είσαι κοντά στα παιδιά. Μερικές φορές σου σκόνη τρίχα με πόσο φοβερά πράγματα σου λένε. Και με πολύ αμεσότητα. Άλλες φορές γελάς, χαίρεσαι, και μακάρι η όλη μας κοινωνία να έχει τέτοια φρεσκάδα με τη ματιά τους, που έχουν να κάνουν και κριτική αλλά και μια πρόταση. Όσο σημαντικό όμως είναι που βλέπεις τα παιδιά όπου τέλος πάντων διακομωδούν, ας πω αυτή την λέξη, και δεν τα κουμπά αυτό που λανσάρεται και προβάλλεται αμερικάνικα, ευρωπαϊκά, δεν έχει σημασία, δεν είναι μόνο στη χώρα μας το φαινόμενο, εμείς έχουμε και ιδιότητες. Εγώ να σας πω την αλήθεια, έχω την εντύπωση, επειδή είμαι διαρκώς στα σχολεία, ότι τούτα τα παιδιά με τα οποία δουλέψαμε είναι παιδιά που μάθαν να σκέφτονται και να στέκονται στα πόδια τους με λίγο κριτική σκέψη. Δυστυχώς πολλά παιδιά στις μέρες μας ακινητοποιούνται, παθητικοποιούνται μπροστά είτε στην τηλεόραση είτε στα παιχνίδια τα ιντερνετικά. Δηλαδή θα έχετε ακούσει ίσως
παιδιά και έφηβοι που παίζουν παιχνίδια πολλές ώρες ακίνητοι μπροστά σε μια οθόνη. Έχουμε κάνει και θέματα τέτοια. Σήμερα μου λέγανε σε σχολείο που είχα πάει, LOL, ιστορίες κλπ. Πώς τα παιδιά ουσιαστικά χάνουν ένα κομμάτι δυνατότητας κριτικής σκέψης που πέρα από το παιχνίδι, που και το παιχνίδι χρειάζεται, αλλά που μπορούν να σταθούν με μια κριτική σκέψη και πρόταση στην κοινωνία. Άρα λέτε κύριε Μόσκο ότι τα παιδιά που έχουμε σήμερα εδώ, τα παιδιά με τα οποία είχατε την χαρά να συνεργαστείτε εσείς για αυτό το βίντεο, είναι μια κατηγορία παιδιών που μπορούν να στέκονται απέναντι σε αυτά και να μην τα επηρεάζουν. Να σας πω γιατί Δεν είναι έτσι όλα τα παιδιά, αυτή είναι η αγωνία μου. Ακούστε, τα περισσότερα παιδιά σήμερα. Όλα τα παιδιά, εάν τους δώσεις ευκαιρία και δυνατότητα, ανθίζουν. Δυστυχώς το σύστημά μας, πως σωστά το είπατε προηγουμένως, είναι κλειστοφοβικό, κλείνει τα παιδιά, μάθε, εξετάσεις, βαθμοί, εσωστρεφές και όχι πρωτοβουλιακό, δηλαδή να δίνει ευκαιρίες. Υπάρχουν κάποιοι εκπαιδευτικοί που αντιστέκονται. Και το παράδειγμά τους βέβαια υπάρχουν. Και να πω ότι οι περισσότεροι εκπαιδευτικοί κάνουν μάχη για να κοιμούνται ήσυχοι με τη συνείδησή τους. Όταν εγώ, για παράδειγμα, πριν κάποια χρόνια, να σας πω ένα μικρό παράδειγμα, βρέθηκα σε ένα σχολείο στα Άνω Λιώσια. Εκεί γνώρισα τον Γιάννη. Σε μια σχολική γιορτή. Και είδα μια ομάδα μαθητών να τραγουδάει ραπ. Αγαπάμε το σχολείο μας. Σε ραπ. Τα παιδιά αυτά θα μπορούσαν να πετάνε πέτρες στον δρόμο. Αλλά η διευθύντρια τα μάζεψε και τους έδωσε μια ευκαιρία να νιώσει το σχολείο δικό μας. Για να είμαστε όμως και δίκαιοι, να πούμε ότι όλα αυτά ξεκινάνε από το σπίτι. Φυσικά. Αλλά... Δηλαδή πιστεύω ότι των 15 παιδιών οι γονείς έχουν ευθύνη, θετικά το λέω, όλοι οι γονείς που σήμερα λένε αυτά που λένε. Δεν είναι έτσι? Πριν φτάσουν στο σχολείο. Όλοι οι γονείς έχουν. Αλλά εγώ επιπλέον λέω σήμερα θέλω να μιλήσω για τον άλλο ρόλο του σχολείου. Που πρέπει και οι γονείς να διεκδικήσουμε και η κοινωνία να επενδύσει. Θα το πάρουμε μέσα από διεκδίκηση, δεν είναι αυτονόητο πλέον. Ένα σχολείο συμμετοχής. Ο κ. Μόσχος έθεσε το παράπονο της δικιάς μου γενιάς που λέγαμε ότι αυτός που κάνει παπαγαλία παίρνει το βραβείο και αυτός που έχει κριτική σκέψη και άποψη και μπορεί να διαμορφώσει κάτι διαφορετικά κτλ. Απορρίπτεται και καταστρέφεται και στην κοινωνία. Η κοινωνία όμως μένει μπροστά. Γιατί δεν έχει κριτική σκέψη. Αν του όμως εντελώς κόψει τα φτερά, δεν ξέρω αν μένει και μπροστά. Πάντως εγώ θέλω να πω το εξής κύριε Μόσκο, ότι υπάρχουν τα παιδιά τα οποία δεν πιστεύω ότι τα ανακαλύψατε αυτά τα 3 παιδιά και τα υπόλοιπα που είδαμε στο βίντεο με μεγάλη δυσκολία ανάμεσα σε όλα τα άλλα παιδιά. Πρέπει τα περισσότερα παιδιά μας να είναι έτσι και αυτό είναι πολύ παρήγορο, το ότι τα παιδιά σήμερα στέκονται απέναντι, όπως είπαμε και πριν, σε αυτή τη βία που τους καλλιεργεί η κοινωνία και τα μίδια. Εμείς απλώς λέμε, δεν την αγοράζουν. Ακούστε λίγο περισσότερο τα παιδιά. Μην είμαστε με το χέρι, με το δάχτυλο σηκωμένο διαρκώς και λέμε κάνε τούτο, κάνε εκείνο, κάνε εκείνο. Αν ανοίξει το διάλογο στην οικογένεια, στο σχολείο, όπου υπάρχουν νεαρά άτομα, το παιδί δεν πάβει να έχει την προσωπικότητα. Έχουν να μας δώσουν πάρα πολύ χρήσιμες συνδρομές, συμβουλές και αιτήματα για την κοινωνία που σήμερα οφείλουμε να τους αφηγηθούμε τις εμπειρίες μας στη ζωή, αλλά πρέπει να τους αφήσουμε να διαμορφώσουν το χαρακτήρα τους όσο μπορούμε με δυνατότερα φτερά. Γιατί κάποτε και θα μας το χτυπήσουν ή θα γίνουν αποτυχημένοι πολίτες ή οικογενειάρχες μελλοντικοί. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω τη Φλόρα, τι πιστεύεις. Τη Γεωργία. Τη Γεωργία. Ναι. Τι πιστεύεις, Γεωργία, ότι μπορεί να γίνει σήμερα ώστε να μειωθεί η βία που υπάρχει, που προέρχεται από την κοινωνία, αλλά που προέρχεται και από τα μίντια. Από την πολιτεία ή ας πούμε μέσα από το σχολείο θα έλεγα εγώ περισσότερο. Μην το πεις και εσύ αυτό, η πολιτεία. Πρέπει να φτιάξουμε μια κοινωνία που δεν... όλοι εμείς όμως. Εμείς είμαστε. Ναι, δεν είναι η πολιτεία ο απέναντι, ο καθηγητής, ο δασκαλός, ο υπουργός, ο πρωθυπουργός. Είμαστε όλοι. Εμείς πρέπει να διεκδικήσουμε, όπως είπε και ο κ. Μόσκος. Εσύ τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που πρέπει να γίνει το μυστικό, το κλειδί για να σταματήσει αυτή η βία να αναπαράγεται και να... Ωραία. Η πρόληψη μέσα από τη συζήτηση. Δηλαδή να φέρουν να κάνουμε σεμινάρια με παιδιά, καθηγητές και γονείς και να τους λέμε ότι η βία ας πούμε, είναι κακή από τις μικρές ηλικίες και ότι δεν πρέπει να γίνεται γιατί κάνει το άτομο να αισθάνεται άσχημα, ψυχολογικά, το απομονώνει. Μάλιστα. Βέβαια, να πούμε, λέω στον Ευθύμη, ας πούμε, ότι τώρα είναι γιορτές. Σε ένα παιδί, φαντάζομαι, σε σένα ίσως, δεν ξέρω, που είναι αγοράκι ίσως, 2-3 ετών, 4, χαρούμενοι η νονά, οι γονείς, θα του πάνε το όπλο, θα του πάνε... Έχουν σταματήσει αυτά, πιστεύω. Δεν έχουν καθόλου σταματήσει. Θα μου επιτρέψει να σου πω ότι σε γνωστά πολύ καταστήματα τα όπλα φεύγουν από τις προθήκες τσακατσούκα και ξαναγεμίζουν την άλλη μέρα με το κοντέινερ. Θέλω να πω ότι η ώρα ξεκινάνε από έχουν
βάσεις που συμβαίνουν, δεν είναι έτσι? Δεν είναι απαραίτητα και τυχαίο όλο αυτό. Ότι οι εταιρείες που τα κατασκευάζουν όλα αυτά τα παιχνίδια, ο Θεός να τα κάνει παιχνίδια, μπορεί να έχουν κάποιο σκοπό. Να θέλουν και αυτοί να προβάλλουν τη βία και να βοηθήσουν τα παιδιά με τον τρόπο τους να μάθουν τη βία και να την αναπαράγουν. Εσύ έχεις παίξει στον υπολογιστή, στο διαδίκτυο παιχνίδια που αναπαραγάγουν τη βία? Έχει τύχει να παίξω. Άρα Όλοι. Δεν υπάρχει παιδί το οποίο να μην έχει παίξει. Δεν υπάρχει παιδί το οποίο να ρωτήσετε και να μην έχει παίξει. Και σήμερα που είσαι πιο ψαγμένος, ας πούμε, που έχεις ασχοληθεί περισσότερο ή και παλαιότερα? Και τώρα το κάνεις αυτό? Όχι, τώρα δεν το κάνω πια. Ναι. Έχω σταματήσει. Αλλά παλαιότερα σίγουρα. Ακριβώς. Δεν έχω τον απαραίτητο χρόνο να καθίσω. Γιάννη, μια κουβέντα και από σένα. Εγώ θέλω να πω για τα παιχνίδια. Πρόταση αισιοδοξίας. Μια πρόταση αισιοδοξίας. Τι μπορεί να γίνει. Τι μπορεί να γίνει. Τι πρέπει να κάνουμε, δηλαδή, για την Εφικτό όμως, έτσι. Εμείς σαν παιδιά αυτό που μπορούμε να κάνουμε με τη δυνατότητα του κύριου Μόσχου που μας βοηθάει. Δείχνουμε το πρόβλημα. Αν δείξουμε όλο το πρόβλημα, στο τέλος θα μας ακούσουν. Αν είναι μικροί, αρχίζουν να φωνάζουν, κάποια στιγμή η φωνή θα φτάσει και στα αυτιά των μεγάλων. Οπότε, αν δείξουμε το πρόβλημα όσο πιο πολύ μπορούμε, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα μας ακούσουν. Μια κουβέντα, κύριε Μόσχο. Και από τον κύριο Μόσχο να μας πείτε δύο κουβέντες για το συνήγορο του παιδιού και πού μπορεί κάποιος να απευθύνεται, ή τα παιδιά κυρίως που νιώθουν. Σήμερα που το διαδίκτυο είναι πανίσχυρο. Κλικάροντας συνήγορος του παιδιού, βρίσκεις όλες τις λεπτομέρειες. Και εκεί να πούμε λοιπόν ότι τα παιδιά που νιώθουν ότι καταπατούνται τα δικαιώματά τους, ότι δέχονται βία, οτιδήποτε μπορούν να μπουν και μόνα τους να διαχειριστούν το θέμα τους. Να σας πω εδώ πέρα, αυτό που λέω παντού στα ταξίδια που πάμε στην Ελλάδα, στα σχολεία, ιδρύματα κλπ. Είναι το σημαντικότερο να φτιάξουμε ένα συνήγορο του παιδιού εκεί που είμαστε. Στο σχολείο μας, στη γειτονιά μας, στο ίδρυμά μας. Να σκεφτόμαστε όλοι τα δικαιώματα, όχι μόνο εγωιστικά, αλλά σαν ένα εργαλείο καλύτερης συμβίωσης. Να διεκδικούμε διαρκώς την επόμενη μέρα μια συνύπαρξη που θα έχει μέσα αλληλοκατανόηση, που θα έχει επικοινωνία και εδώ θα έχει και μια προσπάθεια όλοι μαζί, όπως λέει και ο Γιάννης σε ένα τραγούδι του, όλοι μαζί να πιέσουμε για μια καλύτερη κοινωνία. Και λίγο λιγότερο ανταγωνισμό. Άλλο συναγωνίζομαι, άλλο ανταγωνίζομαι. Να φύγουμε από το ένας, το εγώ, και να πάμε στο εμείς. Κλείσατε υπέροχα. Το συνήγορο του παιδιού είναι η Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού που είναι ελάχιστοι που τη γνωρίζουν. Προτείνω να ξανακάνουμε κάποια στιγμή το θέμα, βεβαίως. Ξαναφέρουμε τον κύριο Μόσχα. Τον κύριο Μόσχο να το αναπτύξουμε και καλύτερα. Είναι μια ειδική μέρα σήμερα. Πάντως, εγώ από όλη αυτή την κουβέντα θα μου επιτρέψετε να πω ότι νιώθω λίγο πιο αισιόδοξη ότι εφόσον τα παιδιά αντιλαμβάνονται ότι τους πουλάμε βία, ότι η κοινωνία προσπαθεί να τα κάνει να νιώθουν ότι μόνο βία υπάρχει και καταπίεση και άγχος, έχουμε βρεθεί στη μέση της λύσης. Είμαστε στα μισά της λύσης. Εμείς ευχαριστούμε πολύ που με την εκπομπή σας δείχνετε και τη θετική μεριά. Αυτός είναι ο στόχος και άλλωστε είμαστε η δημόσια τηλεόραση. Επιτρέψτε μου να πω ότι δεν είμαστε μόνο εμείς σε όλα τα σχολεία και των 3 παιδιών και από όλα τα σχολεία. Εσύ γράφεις και τραγούδια. Να πούμε, μην μπερδευτούμε προς Θεού. Εσείς είστε 3 πρόσωπα που δεν μπορούσαμε να έχουμε τα 1003 ή τα 5003 πρόσωπα. Θέλω να πω ότι από τα σχολεία μας, όλα τα παιδιά, από ό,τι έχουμε συζητήσει, υπάρχουν πολλοί καθηγητές, πολλά παιδιά που θέλουν να αλλάξουν όλη αυτή την κατάσταση και να βοηθήσουν. Είναι πολύ αισιόδοξο αυτό και περιμένουμε και σε άλλη μια κουβέντα που θα κάνουμε για το ίδιο θέμα να έρθει και ο Γιάννης με τα τραγούδια του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πηγαίνουμε στο διάλειμμα.